Αραβίδης, Τζεμπούρ, έχει μηνικά το Τζαβέλας και δείχνει να πονάει. Βγαίνει στο Τζεμπούρ και του δείχνει κάρτα ο Μάνταλος. Το Τζεμπούρ που πηγαίνει κοντά στο Τζαβέλα. Ο Γιώχανσον προσπαθεί να τον κρατήσει μακριά. Και ο Γκάλο. Άλλη μια στιγμή έντασης στο σημερινό παιχνίδι. Εδώ είναι η φάση με τον Τζεμπούρ και τον Τζαβέλα να πέφτει κάτω και να πιάνει το πρόσωπό του. Ο Τζαβέλας που τώρα σηκώνεται. Εδώ η φάση με τον Τζεμπούρ. Βλέπετε την κίνησή του. Και εδώ πάει με το κεφάλι προς τον Τσίμιροτ.